πράγματα πάνω στην κάμερα. Ναι, Ωραία. η κάμερα είναι κόκκινη. Ωραία. Έπεσε κανείς. Πολύ νεκρό. Παλάκα, ο Μπιτσάκης έπεσε με τον Χριστοθή. Εσείς πέσατε. Τένζο. Δηλαδή ρε παιδί μου, αυτός ο Μπιτσάκης πάλι μας κατέστρεψε. Δεν έχει πιει σήμερα κιόλας. Να το πολύ νεκρό, να το. Τι μαλάκας είναι όλος. Ίσα τα πέδιλά σου, ίσα θα πέσεις. Ίσα τα πέδιλά σου. Warte mal.